Χρόνια δύσκολα και για τις γυναίκες του Βελβεντού που τα θυμούνται σήμερα σαν μια γλυκιά ανάμνηση κάποιου μακρινού παρελθόντος. Όταν έρχονται το Σεπτέμβριο, τα βαένια ήρθαμε πέρα εκεί στη βρύση, το τσαμπλάκι, έτρεχε νερό. Και έβαναν τα βαένια όλα με τη σειρά για να φουσκώσει. Στα βλάκια. Ναι. Όταν πάνε τα κούριτσια να πάρουν νερό από τη βρύση, τα παιδιά ήταν όλα στα βαένια πάνω εδώ και έλεγαν τα τραγούδια. Ναι. Κανάν καιρό καθόμασταν πάνω στα βαένια και το Θεό παρακαλούσαμε να μην καούν τα μπέλια. Τα μπέλια καήκανε, στα φύλλα πια δεν κάνουν. Και οι μικροί διστώματα και πέσαν να πεθάνουν. Ναι, εκείνα τα χρόνια πώς παίρνουμε νερό από τις βρύσες, να πούμε. Πηγαίναμε το βράδυ τους παλιούς τους τηνικέδες και την άλλη μέρα πηγαίναμε και περιμέναμε σειρά. Κάθε ένας με τη σειρά του ήταν οι τηνικέδες και παίρναμε τα... Και γεμίζαμε τους καλούς του. Και έρχονταν άλλοι σε Και έρχονταν άλλοι την άλλη σειρά. Πότε μαλώναμε, πότε... Αυτά είχαμε και τα χρόνια. Μαλωνάμε. Ναι. Γιατί με πήρε σειρά, σε πήρε σειρά. Πήρε σειρά, ναι. Εκείνα τα χρόνια τα παλιά είχαμε τυράνια εμείς, τυράνια. 10 χρόνια, 11 χρόνια μας έσυναν οι μάνες να πάρουμε νερό από τον τραγάτη, να ποτίσουμε. Και ήταν δυο τραγάτια, ένας πέρα εκεί, δεν πέρασε σε πάνω, πώς λέγουμε και τα δονιάδια του σπίτι πάνω. Ναι, εμείς πάνε πέρα σε βέτα λόγια. Και ήταν ένας παππούς, μπαλάντς ήταν τραγάτης. Και πήγα εκεί πέρα, να τα βλέπω 50-100 άτομα να πάρουν νερό. Λέγαμε, τι θέλεις εδώ. Ήρθα κι εγώ με έστειλε μάνα μου να πάρω νερό. Και όχι εσύ μικρό, όχι εγώ μικρό, η μάνα μου πάει στο χωράφι και έστειλε εμένα. Και άντε φώναξε να πάρω στο ψηλά. Έλα κούριτσι μου και εσύ άλλα. Εσύ να πεις μάνα σε αύριο βράδυ πάτε να πουτίσετε. Άι καλά χάρηκα και έφυγα, πάω σπίτι και η μάνα μου να με μαλώνει. Λέει νύχτα σε έδωσαν, με νύχτα με έδωσαν, τι να κάνω τώρα, λέω από εκεί έκλειγα, από εδώ έκλειγα, νύχτα με έδωσαν. Μας έδωκε ο τραγάτης νύχτα νερό, αλλά τότε δεν πέραζαν αποδείξεις. Ήταν να τελειώνει ένας και μετά να τελειώνει το πότσμα του χωράφι ο ένας, μετά να το παίρνει ο άλλος. Εμείς πήγαμε με την μαμά μου να περιμένουμε το νερό από η ώρα 2 τη νύχτα και κοιμούμασταν μέσα στον τράφο. Πότε να τελειώσει αυτός. Αυτός ήταν αργός και δεν τελειώσει. Τελειώσει το πρωί. Και τελείωσε η ώρα και δεν πότσαμε. Ναι. Και ήρθαν οι άλλοι που ήταν πρώτοι και 7 η ώρα και το έβαλαν αυτοί και πίσω παύλαμε πότσι. Πότε ήθελα να έρθει η σειρά μας μετά να πάμε ξανά να δηλώσουμε και να μας φέρει άλλες ώρες να ποτίσουμε. Αλλά ένα βράδυ όμως φοβήθηκα πάρα πολύ. Ήταν ένα φεγγάρι σαν να ήθελε να σε μιλήσει. Πότισα και τελειώσαμε το χωράφι, ο άντρας μου πήγαινε να το βάλει σε άλλο, επειδή είχαμε πολύ νερό, να το βάλουμε και σε άλλο χωράφι. Και εγώ έμεινα λίγο μόνη μου να τελειώσω και να φύγω. Εκείνο το βράδυ φοβήθηκα πάρα πολύ. Εκείνη η ησυχία με τρόμαξε. Και μόλις τελειώνω παίρνω το φανάρι, τις μπότες που είχα και έτρεχα και κοιτούσα και προς τα πίσω. Νόμιζα ότι θα ερχόταν κανένας. Εκείνο το βράδυ φοβήθηκα πάρα πολύ.